Καλή σας μέρα. Καλώς ορίσατε στο 12ο μάθημα θαυμάτων, που εισηγείται την εξής ιδέα. Είμαι ταραγμένη, επειδή βλέπω έναν κόσμο χωρίς νόημα. Τι μου λέει τώρα αυτό? Είναι η συνέχεια της προηγούμενης άσκησης, Mm-hmm. που έλεγε ότι οι σκέψεις μου δεν έχουν νόημα. Και αφού οι σκέψεις μου δεν έχουν νόημα, ό,τι βλέπω και ό,τι σκέφτομαι είναι μια πραγματικότητα, ένας κόσμος που δεν έχει νόημα. Αυτό βέβαια βασίζεται στο παρελθόν. Βασίζεται στο ότι βλέπω το παρελθόν και θυμόμαστε και παλιότερα που έλεγε η άσκηση «Ποτέ δεν είμαι ταραγμένη για τον λόγο που νομίζω». Η επόμενη άσκηση ήταν «Βλέπω μόνο το παρελθόν». Καταλαβαίνω λοιπόν ήδη ότι μου λέει ότι είμαι ταραγμένη επειδή βλέπω το παρελθόν. Δεν βλέπω τα πράγματα όπως είναι τώρα. Συνεπώς, αυτό που είναι εδώ τώρα δεν το βλέπω, δεν σκέφτομαι βάσει αυτού, σκέφτομαι βάσει παρελθόντος. Είναι σαν να κάνει loop το μυαλό μου, σαν να γυρίζει ξανά και ξανά, σαν να είναι παγιδευμένος ο νους μέσα σε ένα σκεπτικό, το οποίο επαναλαμβάνεται και επαναλαμβάνεται συνεχώς. Ωραία, ας δούμε λοιπόν τι εισηγείται η άσκηση αυτή. Είμαι ταραγμένη επειδή βλέπω έναν κόσμο λοιπόν χωρίς νόημα. Η σπουδαιότητα αυτής της ιδέας έγκυται στο γεγονός ότι περιέχει τη διόρθωση μιας σημαντικής διαστρέβλωσης της αντίληψης. Νομίζετε ότι αυτό που σας ταράζει είναι ένας τρομακτικός κόσμος ή ένας λυπημένος κόσμος ή ένας βίαιος κόσμος ή ένας τρελός κόσμος. Όλα αυτά τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα έχουν δοθεί στον κόσμο από σένα. Ο κόσμος από μόνος του νόημα δεν έχει και πράγματι είχε καταλήξει η προηγούμενη άσκηση ότι οι σκέψεις μου δίνουν νόημα στον κόσμο. Ο κόσμος από μόνος του δεν έχει νόημα. Είναι μια εξαιρετική θέση αυτή, την οποία την έχει πει και ο Επίκτητος, όπως έχουμε δείξει άλλοτε, εδώ και 2.500 χρόνια, ότι τα πράγματα δεν έχουν νόημα. Εμείς τους δίνουμε νόημα. Εμείς δηλαδή τους δίνουμε αξία. Εμείς τους δίνουμε σκοπό. Να πάρουμε ένα έτσι πιο σοβαρό παράδειγμα. Ξέρουμε ότι οι μητέρες αγαπούν τα παιδιά τους. Υπάρχει όμως μια κατηγορία από μανάδες για τις οποίες το παιδί δεν έχει νόημα, δεν έχει αξία. Το εγκαταλείπουν. Το αφήνουν. Πάω σε ένα πολύ σοβαρό έτσι για να δούμε τη διαφορά. Και άλλες, οι περισσότερες, που αγαπούν τα παιδιά και τα φροντίζουν, γιατί για αυτές έχει αξία και έχει νόημα. Ο τρόπος βέβαια που στεκόμαστε απέναντι σε αυτό, δηλαδή οι σκέψεις που κάνω για το παιδί μου, αν τις κάνω βάσει παρελθόντος, δεν κάνω τίποτα άλλο παρά να κάνω loop συνέχεια, να επαναλαμβάνω την ίδια στάση, η οποία πρέπει να αλλάξει. Συχνά με την ανάπτυξη του παιδιού πρέπει να αλλάξει και η στάση μας σε αυτό. Γιατί αναπτύσσεται, αλλάζουν οι ανάγκες του, πρέπει και εμείς να αλλάξουμε. Το λέω αυτό για την περίπτωση μιας... Αλλάζουν τα νοήματα λοιπόν αλλάζουν τα νοήματα που δίνουμε. Όπως το να στέκομαι στο τηλέφωνο και να σκέφτομαι το χειρότερο που μπορεί να του έχει συμβεί επειδή δεν έχει έρθει στην ώρα που μου είπε. Να προχωρήσουμε. Ωραία, να δούμε λοιπόν. Αυτό που δεν έχει νόημα δεν είναι ούτε καλό ούτε κακό. Γιατί λοιπόν πρέπει ένας κόσμος δίχως νόημα να σε ταράζει? Αν μπορούσες να αποδεχθείς ότι ο κόσμος δεν έχει νόημα και να αφήσεις την αλήθεια να γραφτεί πάνω του για σένα, θα σε έκανε απερίγραπτα ευτυχισμένη. Μπα. Καλά νέα. Αλλά επειδή δεν έχει νόημα, παρακινείσαι να γράψεις πάνω του αυτό που θα ήθελες να είναι. Και αυτό ακριβώς είναι που βλέπεις στον κόσμο. Αυτό ακριβώς είναι που δεν έχει νόημα στα αλήθεια. Κάτω από τα λόγια σου είναι γραμμένος ο λόγος του Θεού. Η αλήθεια σε ταράζει τώρα, αλλά όταν τα λόγια σου θα έχουν σβηστεί, θα δεις το δικό του λόγο. Αυτός είναι ο τελικός σκοπός αυτών των ασκήσεων. Και πρώτη φορά αναφέρει το Θεό λοιπόν. Και λέει ότι η πραγματικότητα κάτω από την πραγματικότητα που εμείς ζούμε είναι αυτή η ελοχεύουσα τάξη που λέγαμε, η οποία περιέχει το λόγο του Θεού. Αν τώρα μπορούμε να μεταφράσουμε τη λέξη Θεός με τη λέξη αγάπη, με τη λέξη αλήθεια, με τη λέξη ειρήνη, με ό,τι είναι αιώνιο και αμετάβλητο, θα λέγαμε ότι κάτω από το είμαι ταραγμένος επειδή βλέπω έναν κόσμο χωρίς νόημα, υπάρχει μια άλλη πραγματικότητα που μπορεί να αναδυθεί και να κάνει νόημα. Και αυτή η πραγματικότητα έχει το χαρακτηριστικό της αγάπης, της αλήθειας, της γαλήνης και δεν μεταβάλλεται. Ας δούμε λοιπόν την επόμενη καρτέλα που έχουμε για να ρίξουμε μια ματιά στο νου μας, πώς αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο. Νομίζω ότι βλέπω έναν βρώμικο κόσμο, έναν όμορφο κόσμο, έναν τρυφερό κόσμο.
έναν οδυνηρό κόσμο, έναν συντροφικό κόσμο. Κάθε μια από αυτές τις εικόνες έχει μια ερμηνεία μέσα στο νου μας. Αν το βλέμμα μας πέφτει στα σκουπίδια ή στα λουλούδια, σε μια τρυφερή σκηνή με ένα παιδάκι, στο να κλαίμε αγκαλιά με ένα μαξιλάρι ή να είμαστε αγκαλιασμένοι με κάποιον άνθρωπο. Κάθε εικόνα είναι μια διαφορετική ψυχολογική κατάσταση και μας δείχνει έναν διαφορετικό κόσμο. Εάν λοιπόν μας ρωτούσε ένας άνθρωπος στην κάθε συγκεκριμένη στιγμή τι κόσμο βλέπεις αυτή τη στιγμή, θα δίναμε διαφορετικές απαντήσεις. Αλλά ποιο κόσμο βλέπω και ποιος είναι ο αληθινός κόσμος? Στην πραγματικότητα αυτό που βλέπω είναι μέσα μου, τις πεποιθήσεις μου σε σχέση με αυτές τις εικόνες. Τις πεποιθήσεις από το παρελθόν σε σχέση με τον κόσμο που βλέπω εκεί έξω. Άρα, ξαναγυρίζουμε σε αυτό που μας είπε, ότι εγώ δίνω νόημα στα πράγματα. Οι πεποιθήσεις μέσα μου δίνουν νόημα στα έξω. Υπάρχουν λοιπόν δύο επίπεδα, ένα έξω και ένα μέσα. Το μέσα είναι η αιτία του έξω. Το πώς στέκομαι στα αποτελέσματα που βλέπω εκεί έξω μου εξαρτάται από τις πεποιθήσεις μέσα μου. Και εδώ ίσως να δείξουμε ένα άλλο πινακάκι, αυτό εδώ, ότι ο νους μας είναι γεμάτος από σκέψεις του παρελθόντος, από πεποιθήσεις και αντίστοιχα δράσεις. Κάτω από το παρελθόν, λοιπόν, το παρελθόν ορίζεται από τις πεποιθήσεις και από τους προγραμματισμούς μας. Και εδώ βλέπετε ένα πέπλο τύφλωσης που υπάρχει και μηχανικότητας και ύπνου, γιατί δεν κατεβαίνουμε κάτω από αυτό το πέπλο της μηχανικότητας και του ύπνου να δούμε ότι βλέπω μόνο το παρελθόν και τις σκιώδεις μορφές του. Αυτές οι γραμμές που βλέπετε είναι αυτό το πέπλο που λέμε. Δεν βλέπω τίποτα όπως είναι τώρα. Λειτουργώ σε κατάσταση ύπνου και μηχανικότητας. Έχω ξεχάσει το μεγαλείο μου. Το οποίο αντιπροσωπεύεται από τον ήλιο, που είναι σκιασμένος από αυτές τις γραμμές που αντιπροσωπεύουν τις σκιώδεις μορφές, δηλαδή τις πεποιθήσεις που έχουν χτιστεί στο παρελθόν μέσα στο νου μου και κρύβουν τον ήλιο που υπάρχει μέσα μου. Τον λόγο του Θεού που λέει η άσκηση, τον λόγο της αγάπης και όλο αυτό που στην πραγματικότητα είμαστε, θα λέγαμε. Ή, όπως το είχαμε πει, η ελοχεύουσα τάξη του Μπέμε, που είναι εκεί μεγάλη εξηγητική δύναμη. Να συνεχίσουμε λοιπόν. Αυτές οι ασκήσεις γίνονται με τα μάτια ανοιχτά. Κοίταξε γύρω σου, αυτή τη φορά αρκετά αργά, και προσπάθησε να ακολουθήσεις ένα ήσυχο και αρκετά σταθερό ρυθμό, σε ένα αρκετά σταθερό χρονικό διάστημα, μεταξύ των αργών μετακινήσεων του βλέμματος. Μην αφήνεις το χρόνο που παίρνουν αυτές οι μετακινήσεις να μεγαλώνει ή να μικραίνει, αλλά αντίθετα προσπάθησε να διατηρήσεις ένα ομοιόμορφο ρυθμό. Αυτά που βλέπεις δεν έχουν σημασία. Διδάσκεις τον εαυτό σου σε αυτό το μάθημα, καθώς δίνεις την ίδια προσοχή και τον ίδιο χρόνο σε κάθε τι που βλέπεις. Αυτά είναι τα πρώτα βήματα, το να δίνεις σε όλα τα πράγματα την ίδια αξία. Ας πάμε λοιπόν μαζί. Καθώς κοιτάζεις γύρω σου, πες τον εαυτό σου. Νομίζω ότι βλέπω ένα φοβισμένο κόσμο, έναν επικίνδυνο κόσμο, έναν εχθρικό κόσμο, έναν λυπημένο κόσμο, έναν κακό κόσμο, έναν τρελό κόσμο ή και έναν καλό κόσμο, έναν ικανοποιητικό κόσμο και ούτω καθεξής. Χρησιμοποιώντας οποιουσδήποτε περιγραφικούς όρους έρχονται στο νου σου. Στο τέλος της άσκησης πρόσθεσε, όμως είμαι ταραγμένος επειδή βλέπω έναν κόσμο δίχως νόημα. Δηλαδή παρόλο που έχω δώσει αυτές τις λεζάντες σε αυτό που βλέπω, στην πραγματικότητα ο κόσμος αυτός δεν έχει νόημα. Και είμαι ταραγμένος επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει. Κάτι που δεν έχει νόημα. Δεν έχει αξία δηλαδή. Δεν έχει σκοπό. Και ταράσει το νου μου. Αυτό θα ήταν και μια ωραία ιδέα, αν ας πούμε παρακολουθείτε ειδήσεις στη τηλεόραση ή διαβάζετε κάτι στο ίντερνετ, κάνετε ένα σχόλιο μέσα στο νου σας. Εκείνη τη στιγμή θυμηθείτε να κάνετε την άσκηση, λέγοντας, νομίζω ότι βλέπω ένα τρομακτικό κόσμο, ένα απειλητικό κόσμο ή έναν αστείο κόσμο. Να σημειώσουμε εδώ ότι κάτω από αυτό που θα πούμε υπάρχει μια άλλη πραγματικότητα η οποία δεν έχει αναδυθεί ακόμα στο νου μας. Μας λέει ότι υπάρχει και ότι πηγαίνουμε προς τα εκεί με μικρά βήματα μέχρι να αποκαλυφθεί στο νου μας. Γι' αυτό και η περίοδη άσκησης δεν είναι όλη την ημέρα 24 ώρες το 24ωρο, αλλά είναι πολύ λίγο, 4-5 φορές την ημέρα μέχρι 1 λεπτό,
ώστε να μην βγει αντίσταση και να πει «Μα δεν είναι δυνατόν, το βλέπω, δεν θα μου πεις εσύ ότι δεν έχει νόημα». Μπορείς να το πεις και αυτό, αλλά μην δώσεις τόσο χρόνο ώστε να το πεις. Το ξέρεις, μπορείς να το πεις. Μην ανησυχείτε. Το πρόγραμμα το παλιό που έχουμε, οι προγραμματισμοί, το παρελθόν και οι πεποιθήσεις δεν χάνονται τόσο εύκολα, αλλιώς θα είχαμε αγιάσει όλοι μας ήδη. Τώρα βέβαια μπορεί να γερθεί μια απορία που να το δούμε πάλι στο μάθημα καθώς το κοιτάζουμε. Γιατί, εντάξει, μπορώ να δικαιολογήσω ότι αν βλέπω ένα βίαιο κόσμο είμαι ταραγμένη. Αλλά γιατί άμα βλέπω έναν αστείο κόσμο ή έναν αρμονικό, ικανοποιητικό κόσμο, χαρούμενο, είμαι ταραγμένη γιατί αυτός ο κόσμος παρόλα αυτά δεν έχει νόημα. Μας λέει λοιπόν, μπορεί να μην καταλαβαίνεις ακόμα γιατί αυτά τα ωραία επίθετα ανήκουν σε αυτές τις ασκήσεις. Αλλά θυμήσου ότι ένας καλός κόσμος υπονοεί ένα κακό κόσμο και ένας ικανοποιητικός υπονοεί έναν μη ικανοποιητικό. Άρα, όλοι οι όροι που έρχονται στο νου σου είναι κατάλληλα αντικείμενα για τις σημερινές ασκήσεις. Η φαινομενική ποιότητα καλό ή κακό δεν έχει καμία σημασία. Σιγουρέψου ότι δεν αλλάζεις τα χρονικά διαστήματα μεταξύ της εφαρμογής της ιδέας σε ό,τι νομίζεις ότι είναι ευχάριστο, δηλαδή μην κολλήσω στο ευχάριστο περισσότερο ή μην αποφύγω το δυσάρεστο. Να τα αντιμετωπίζω εξίσου, σαν αντικείμενα μέσα στο χώρο του νου μου. Όμως είμαι ταραγμένος επειδή βλέπω έναν κόσμο δίχως νόημα. Δηλαδή το καλό ή το κακό δεν έχει καμία διαφορά, μας λέει εδώ. Νομίζω ότι βλέπω ένα γελαστό κόσμο, ένα δακρυσμένο κόσμο, έναν υποστηρικτικό κόσμο, ένα βίαιο κόσμο. Όμως είμαι ταραγμένη επειδή βλέπω έναν κόσμο χωρίς νόημα. Αυτή η ταραχή δεν είναι συνείδητα αντιληπτή. Τα μαθήματα θαυμάτων σιγά σιγά σηκώνουν ένα πέπλο που υπάρχει στο νου μας για να αναδειχθεί μια επίγνωση για το πώς λειτουργεί ο ανθρώπινος νους και πώς μπορεί να αποτινάξει αυτό το πέπλο για να αρχίσει να εμφανίζεται μια μεγαλειώδης πραγματικότητα. Μέχρι να συμβεί αυτό όμως, είμαι ταραγμένη επειδή βλέπω έναν κόσμο χωρίς νόημα. Υπάρχει κάποιο άλλο νόημα? Πού βρίσκεται? Πώς θα το βρω? Μας έχει πει ότι υπάρχει ένα άλλο νόημα, επειδή δεν μας έχει ζητήσει να εγκαταλείψουμε τις εμπειρίες μας, δεν μας έχει ζητήσει να αρνηθούμε τις εμπειρίες μας, να αρνηθούμε αυτά που βλέπουμε, να αρνηθούμε τις ανάγκες μας, τίποτα από όλα αυτά. Μας ζητάει σιγά σιγά να αρχίζουμε να σκεφτόμαστε την πιθανότητα να υπάρχει ένας άλλος τρόπος αντίληψης, ένας άλλος τρόπος σκέψης, την πιθανότητα να υπάρχει ένα θαύμα στη ζωή μου, αλλά θαύμα αυτού του τύπου, αλλαγή της αντίληψης. Και πάμε σιγά σιγά. Βεβαίως έκανε την νήξη ότι υπάρχει ένας άλλος κόσμος μέσα μας, θα αναδυθεί, πάμε σιγά σιγά προς τα εκεί με τον τρόπο των ασκήσεων. Γι' αυτό έχουμε εξ αρχής πει διαβάζετε τις ασκήσεις, κάντε τις ασκήσεις, ώστε να μπορείτε να περιγράψετε, να δομήσετε και μία ερώτηση ή πολλές ερωτήσεις και να τις στείλετε. Θα απαντηθούν όλες και θα διευκολύνουν και όλους το να κατανοήσουμε καλύτερα τα θαύματα. Μπορείτε να δείτε τα βίντεο αυτών των μαθημάτων στο noosfera.gr στην ενότητα μαθήματα θαυμάτων. Και πάμε λοιπόν να δούμε αυτή την ελοχεύουσα τάξη που βρίσκεται κάτω από τον κόσμο που δεν έχει νόημα. Ποια είναι η τάξη, με τι έχει σχέση ο κόσμος που έχει νόημα. Πάμε στο διαλογισμό. Έχεις πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα σου. Κάθισε σιωπηλά και κλείσε τα μάτια σου. Σκέψου ότι το παρελθόν έχει περάσει. Το μέλλον δεν έχει έρθει ακόμα. Συνεπώς το μόνο που υπάρχει είναι αυτή η στιγμή, εδώ, τώρα. Συνειδητοποίησε
ό,τι αληθινά είσαι και ό,τι αληθινά έχεις είναι στο τετραγωνικό που πιάνεις αυτή τη στιγμή, εδώ τώρα. Και αυτό είναι αρκετό. Για λίγο εστιάσου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε πώς εισπνέεις και πώς εκπνέεις. Συγκεντρώσου στην εισπνοή-εκπνοή σου. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις. Χαλαρώνεις όλο και περισσότερο. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις το μέτωπο, τον αυχένα, τους ώμους χαλαρώνουν τα χέρια, ο κορμός του σώματος, η λεκάνη, χαλαρώνουν τα πόδια ως τις άκρες των δακτύλων. Και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας βαθύτερα μέσα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Με τη δύναμη της συγκεντρωμένης σκέψης και προσοχής σου μπορείς τώρα να φανταστείς, να οραματιστείς το κατάλευκο φως που σε περιβάλλει. Είναι το φως της τέλειας αγνής συνειδητότητάς σου. Μέσα σε αυτό το φως νιώθεις σιγουριά, νιώθεις βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Αυτό το φως είναι πάντα μέσα σου. Δεν είναι από αυτόν τον κόσμο. Ήρθε μαζί σου από το πατρικό σου σπίτι και έμεινε μαζί σου επειδή είναι δικό σου. Λάμπει μέσα σου επειδή φωτίζει το σπίτι σου και θα σε οδηγήσει για λίγο να θυμηθείς εκείνον τον απέραντο κύκλο της ειρήνης σου που φέρνεις μαζί σου επίσης από το πατρικό σου σπίτι. Αυτός ο κύκλος της ειρήνης που φέρνει μαζί του το φως δεν μπορεί να χαθεί. Κοίτα πως ανοίγει μέσα στο φως ένας άλλος τόπος, λαμπρός, απλός, μέσα στο φως του ήλιου. Μέσα σε αυτόν τον τόπο που ανοίγει, τον υπέροχο, παρατήρησε πως περιμένουν οι χιλιάδες περιστέρια και κρατούν στο ράμφος τους ένα κλαδί ελιάς. Περιμένουν να τους δώσεις την αποστολή τους και αν η καρδιά σου είναι έτοιμη και αν ο νους σου είναι πρόθυμος, ζήτησέ τους να γίνουν οι αγγελιοφόροι της ειρήνης σου. Ζήτησέ τους να πάνε στα πέρατα του κόσμου, στα πέρατα της οικουμένης και να αφήσουν το κλαδί της ελιάς όπου υπάρχει ανάγκη για ειρήνη στον κόσμο. Και αν η προθυμία σου είναι αρκετή και η ετοιμότητά σου, θα τα δεις να ανασηκώνονται απαλά, να κινούν απαλά τα φτερά τους και να πηγαίνουν σαν αγγελιοφόροι της ειρήνης σου στα πέραντα της οικουμένης, να φέρουν το μήνυμα σαν μια ευλογία
στις καρδιές όλων όσων το χρειάζονται. Τώρα έχεις κατανοήσει ότι όλα περιστέρια είναι οι άγιες σκέψεις σου που είναι πάντα εδώ, μέσα στο φως, εκεί που στέκεσαι, περιμένοντας να φέρουν το μήνυμα της ειρήνης, της σιγουριάς και της εμπιστοσύνης που φέρνεις μέσα σου από τον Άγιο οίκο σου. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε. Επιστρέφεις με την ειρήνη στην καρδιά σου, στο νου σου, στα μάτια σου, στην κίνησή σου, στο βλέμμα σου, στην ανάσα σου. Έτσι που η παρουσία σου στον κόσμο να είναι μια ευλογία για όλους όσους το έχουν ανάγκη και ένα μοίρασμα για αυτούς που έχουν αναγνωρίσει αυτήν την ειρήνη μέσα τους. Επιστρέφεις και το σώμα σου το νιώθεις τώρα πιο υγιές, πιο εύρωστο, το νου σου αναζωογονημένο με διάβια. Και σιγά σιγά ανοίγεις τα μάτια σου. Ας είμαστε για πάντα ευλογημένοι. Και πάλι μαζί λοιπόν. Ελπίζουμε να μέσα από αυτό το διαλογισμό να νιώσατε, να πήρατε μια γεύση, μια αίσθηση και μια ίσως άκρη αντίληψη για το πώς είναι ο άλλος κόσμος που βρίσκεται εδώ τώρα. Καλημέρα να έχετε. Χαίρετε.